Welcome to Escape Horror Story, Athens Project, sponsored by Escape Now. We wish you a Merry Christmas. Πείτε τα παιδιά. Έτοιμοι. Καλησπέρα. Όχι, την αρχιμηνιά πες. Δεν το θυμάμαι. Μην πεις κανένα, δεν θυμάμαι κανένα. Είμαστε έτοιμοι για Krampusnacht. Είμαστε έτοιμοι για Krampusnacht. Πώς νιώθετε? Νιώθω πολύ ωραία γιατί ήταν μια απόφαση της τελευταίας στιγμής. Αύριο πάμε Μάνι. Αύριο πάμε Μάνι, σήμερα Krampusnacht. Πιο τελευταία στιγμή δεν μπορώ να πω. Είναι παρά 5 ήρθαμε. Παρά 5 ήρθαμε και περιμένουμε. Κάτσε να βγάλω και λίγο εδώ έξω τα παιδιά. Krampusnacht εδώ στο Ήλιον. Είμαστε έτοιμοι. Περίμενε. Push the button. Κίνησε το button. Είμαστε έτοιμοι να μπούμε Krampusnacht. Πάρεις πόσους έτσι. Μια και αρχιτό είναι. Γεια σας, σήμερα θα μιλήσουμε για το δωμάτιο Krampusnacht από την εταιρεία Syrian Reapers. Και πάμε να ξεκινήσουμε κρίνοντας την ιστορία του Krampusnacht. Την κατάλαβα. Τι κάτω. Αυτό είναι... Έγινε το θαύμα. Εντάξει, βασίζεται στον θρύλο μύθο του Krampus, του δαίμονα. Οι λατρεμένοι Γερμανοί, εμείς έχουμε τα εξωτικά, τον Άγιο Βασίλη. Αυτοί έχουν έναν δαίμονα που έρχεται και παίρνει τα κακά παιδάκια τα Χριστούγεννα, γρυπούλιδες. Και αυτός ζήσε εκεί μέσα. Συμφωνώ απόλυτα, πάρα πολύ όμορφη ιστορία. Είχε ένα τόνο παραμυθιού με κακό τέλος. Αλλά γνωρίζετε στο μύθο γιατί και να μην το ξέρεις αν εξηγούν στην αρχή ούτως κι άλλως. Επόμενη θεωρία στην οποία θα κρίνουμε είναι ο Game Master. Game Master, από ό,τι θυμάμαι. Ή Game Master τέλειο. Μου άρεσε γιατί σε άφηνε να ψάξεις και δεν στα έδινε στο πιάτο. Δεν βιαζόταν να σου δώσει το hint για να προχωρήσεις παρακάτω και να έχει ροή το δωμάτιο. Έδινε μόνο εκεί που έπρεπε και αν έπρεπε. 2 φορές νομίζω ότι επέμβει. Επενέζει μπορείς, Άτζελα, Δημητρίου. Και πάμε στην επόμενη θεωρία που είναι η γρίφη. Το δωμάτιο είχε και αυτό γρίφου. Είναι ένα τρομοδωμάτιο με γρίφους. Και από ό,τι καταλάβαμε το έφτιαξαν τα παιδιά γιατί βάζοντας στοιχεία που αρέσουν και σε αυτούς. Τους αρέσει να πηγαίνουν σε τρομοδωμάτια και αυτά να έχουν γρίφους. Οπότε το έκαναν πράξη και το δωμάτιο έχει γρυφάκια αναλύσεις. Και εγώ αυτό θα πω, πολύ ωραία γρήφη, ειδικά στον δεύτερο χώρο είναι ένας γρίφος ο οποίος παίρνει περισσότερο ώρα για να τον μιλήσεις. Το θεωρώ πολύ καινοτόμο, πολύ έξυπνο. Εκεί που είπε στο δεύτερο δωμάτιο να πούμε ότι έχει έναν πάρα πολύ ενδιαφέρον γρίφο, δεν ξέρω αν το θυμάστε. Ναι. Με τον τοίχο. Αυτό το γρίφο, είναι και εγώ. Ήταν πολύ πρωτότυπος γρίφος, δεν τον έχω ξαναδεί και ήταν πολύ ωραίο. Να, συμφωνώ πολύ. Τέλεια. Η επόμενη κατηγορία την οποία θα κρίνουμε είναι η ηθοποιός acting. Την αναθεματισμένη, άμα την πιάσω, άμα την βρω, η τύπησα ερχόταν από παντού. Ήτανε μαζί σου μέσα και δεν την καταλάβαινες. Το acting αυτό που έκανε η συγκεκριμένη, τα jump scares που έκανε και ξαναξαφανιζότανε ήταν εκπληκτικά. Το έχουμε ζήσει σε άλλο ένα δωμάτιο και τέλος. Από τα 80 που έχουμε παίξει. Ναι, ήταν από το δωμάτιο που αναβόσβηναν τα φώτα και λες έφυγε. Λες σε κάποια δωμάτια και λες έφυγε, δεν έφυγε. Δεν το καταλάβαινες, ήταν πάρα πολύ καλή.
Εκτός ότι ήταν θόρυβη, είχε έναν τρόμο ο οποίος εμένα με φοβίζει πάρα πολύ, στο ότι δεν απλά πεταγόταν όπως θα φέρεις κοντζά με μπορεί απλά να την έβλεπες και να κάθεται να σε πιτάει και από το φέρουν τα χρειαζόταν και εσύ. Και τώρα πάμε να μιλήσουμε για την ατμόσφαιρα του δωμάτιου. Η ατμόσφαιρα ήταν πάρα πολύ ωραία. Τα σκηνικά των παιδιών είναι χειροποίητα, όπως μας είπανε, και φαίνονταν έτσι ότι έχουν ένα μεράκι, ρε παιδί μου. Και γενικά σε κράταγε στην τσίτα η ατμόσφαιρα. Από την αρχή υπάρχει μια διαφοροποίηση από όλο το υπόλοιπο παιχνίδι. Μπράβο. Όταν μπαίνεις, Μην πεις κάτι άλλο, απλά υπάρχει μια διαφοροποίηση. δεν σε πάει από 0% πολύ γρήγορα. Η ατμόσφαιρα ήταν πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι ήταν από τα δωμάτια που έχω πάει και είχα φοβηθεί περισσότερο. Και αυτό διότι εκτός το ότι, όπως είπαν και τα παιδιά, σε συχνά από το 0 και πάει σε 100 κατευθείαν, είναι τα ηχητικά που παίζουν μόνο τους ένα ρόλο. Δηλαδή δεν είναι μόνο το γιατί είναι ο οίκος μόνο που παίζει και επειδή μας είπανε στο τέλος ότι ο οίκος είναι πάρα πολύ επιμενημένος, δεν είναι απλά ένας χαλί το οποίο παίζει από πάνω όλη την ώρα και τι γίνει. Είναι καθαρά επιμενημένος από αυτούς και είναι προσαρμοσμένος σε jumps. Βοηθάει πάρα πολύ. Επόμενη κατηγορία να δεν σιγάσουν είναι value for money. Εγώ δεν τα έκλεψα καθόλου τα λεφτά μου σε αυτό το δωμάτιο. Πέρασα υπέροχα και μ' άρεσε πάρα πολύ. Ναι, και εγώ μπορώ να πω το ίδιο. Ήταν εκπληκτικό και άξιζε τα λεφτά του. Και εγώ ακριβώς ίδιο να έχω value for money και τους αγαπώ και ξέροντας ότι αυτό που είπε και η Εύτη ότι τα συνεπάμενα συνεχιοποιείται και πόσο σκόπος έχει πέσει, προφανώς και ανεβαίνει κάπως στιγμή και δεν έχει να πάρει κάποιον να τους τα φτιάξει. Έχουν δώσει πόνο, οπότε καθαρά value for money και το ότι την εντύπωση και το συνέστημα που πρώτα τελείωσε δεν μένει από καθόλου όσοι δεν έκαναν. Τέλεια, επόμενη κατηγορία για την επιμονήσου είναι το επίπεδο του τρόμου. Πολλές φορές σε έπαιζαν. Οι φωτισμοί, οι ήχοι, τι μας πεις. Πόσες φορές φεύγαμε να κρυστούμε, ενώ δεν γινόταν τίποτα, μόνο και από το φωτισμό. Ναι. Σε παίζαν πολύ. Τέλεια, η επόμενη κατηγορία της μετακρίνουμε είναι το επίπεδο δυσκολίας. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν δύσκολη. Όχι, είχε γρυφάκια, ωραία γρυφάκια. Πολύ light. Βατή γρήφη, ναι. Ναι. Αλλά έτσι έπρεπε, γιατί για να προχωρήσουμε το story και να μην κολλήσουμε. Και εγώ δεν θεωρώ ότι ήταν ένα δύσκολο δωμάτιο. Υπήρχαν κάποιοι γρίφοι οι οποίοι σου παίρνουν παραπάνω να τις λύσεις. Αλλά επειδή μιλήσαμε για τον τρόμο και είπαν σε εξελάιθηκα νομίζω για όλους μέσα στην εβδομάδα, αυτό το έκανε και πιο δύσκολο να λύσει το γρίφος. Η επόμενη κατηγορία που μιλήσουμε είναι το επίπεδο τρέξιμα. Είχε light τρέξιμο, θα πω εγώ. Θα έλεγα ότι είχε γρήγορο περπάτημα. Ναι. Όχι τρέξιμο. Δεν είναι παιχνίδι δράσης. Εντάξει. Είναι πολύ ψυχολογικός ο φόβος. Μόνο λίγο προς το φινάλε. Δεν τρέξαμε. Βασικά τρέξαμε μία, γιατί φάτα τρέχουμε στα ζώα, αλλά δεν ήταν ότι είχε έναν τρέξιμο και όμως προς το φινάλε που είπες εσύ ότι έπρεπε έτσι λίγο να κινηθούμε λίγο πιο γρήγορα. Αλλά γενικά δεν είναι ένα δωμάτιο δράστης, δεν έχει τρέξιμο. Η τελευταία κατηγορία είναι η ροή του παιχνιδιού. Ωραία. Όπως είπαμε, ξεκίνησε πάρα πολύ ωραία και είχε μια αρχή έτσι διαφορετική και μετά σε βουτάει σε κάτι εντελώς διαφορετικό και από εκεί και πέρα η ιστορία προχωράει πάρα πολύ ωραία γιατί σε βάζει μέσα σιγά σιγά στο σκόρι και στο παιχνίδι και εμένα μου άρεσε αυτό. Είχε ξαφνικά πράγματα αλλά είχε ωραία ροή. Θα συμφωνήσω. Και εγώ έρχομαι παιχνίδι που είχε αυτή μέσα στο τέλος. Ωραία δεδομένη ιστορία και τελείωσε υπέρκα. Ήξερες τι έπρεπε να κάνεις, δεν είσαι στο δεκόρος μέσα στο δωμάτιο. Και χωρίς βοήθεια κιόλας, δηλαδή δεν είναι ξεκάθαρο τι έπρεπε να κάνεις. Και είχε πάρα πολύ ωραία αρχή, πολύ ωραία μέσα και το φινάλι ήταν επίσης εξαιρετικό. Το μόνο που θα έλεγα ήταν στο τέλος από το παιχνιδιού ότι θα μου έδωσε να έχει μια πιο τεχνική μορφή. Δηλαδή αυτό που συνέβη στην αρχή να συνέβαινε και στο τέλος. Και εμένα αυτό είχε πλέον. Αυτά. Οπότε είμαστε έτοιμοι να δώσουμε βαθμολογία για το δωμάτιο Krampus να πει εταιρεία Silent Hill. Ως έτοιμοι? Ναι. 3, 2, 1, πάμε. 10. Καλά παιδιά. Πήραμε πόρα. Ναι.
εξαιρετικό δωμάτιο, από τις πιο ωραίες εμπειρίες που έχω περάσει. Συμφωνώ απόλυτα, δεν θα άλλαζα τίποτα. Και το συνέστημα που ένιωσα μετά, αυτή τη χαρά της αδερναλίνης που ακόμα στο μιλάμε πόσες ώρες και μας έφερνε μαζί δηλαδή που είμαστε. Ανησυχήσατε πάρα πολύ. Να πω ότι μπορείς σαν δωμάτιο να δεις και πεις τι μηχανισμοί να έχεις, τι σκηνικάρες να έχεις. Αλλά το vibe που σου δίνει και αυτό που γίνεται μέσα στο δωμάτιο είναι πάρα πολύ ωραία, αξίζει πάρα πολύ. Και επίσης κάτι τελευταίο ότι νομίζω ότι προβληθήκαμε πιο πολύ εγώ προσωπικά, γιατί και το ειδικό στη πέτσι από κριτικές είναι light τρόμο. Α, δεν είναι light τρόπο. Αυτό και πας εσύ με μια σειρά εντάξει και μένεις μέσα σε κοράλων. Είναι ψυχολογικός τρόμος, αλλά όχι light. Τέλεια, οπότε εννοείται πάλι δεν χρειάζεται να κάνουμε τα μαθηματικά, έχουμε 3 δεκάδια. Οπότε η τελική βαθμολογία από το Escape Horror Story για το δωμάτιο Krampusnacht της εταιρείας Serial Deepest είναι 10. Welcome to Escape Horror Story Athens Project, sponsored by Escape Now.